ρίχνει όλες τις κεφαλιές. Στρώνει ένα σουτ. Δοκάρι από τον Ροζίτσκι. Παραφέρει ο Νέρβε. Από το σουτ Ροζίτσκι μπάλα στο δοκάρι. Τράνταξε το δοκάρι. Λέω λάθος. Και τώρα φεύγουν 2-2. Ο Μπάρος ένας με έναν. Αν κάνει την τρίπλα είναι ζόρικα τα πράγματα. Έσπρωξε. Ψάχνει τρόπο για το σουτ. Νέα μεγάλη στιγμή. Ούτε ο Κόλερ ούτε ο Μπάρος. Θεός της Ελλάδας ήταν με τον Αντώνη Νικοπολίδη. Το Κατσουράνι, μέσα στην περιοχή του τελευταία βάση του πρώτου του χρόνου. Γκολ και φεύγουμε για τελικό. Περνάει η μπάλα. Τελικός! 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 Η Ελλάδα στο τελικό! Απολέκτηκε και παλιά του Τραϊάν. Είδες! Στα έλεγα, νικήσαμε! Ναι ρε, η Ελλάδα πάει τελικό! Ναι, Θα ρε, βγει ναι. εισιτήρια! Πάμε τελικό! Και για μένα. Είδες, σ' έλεγα, νικήσαμε. Ναι, καλά. Πάω στοίχημα όπως ο αγώνας. Ήταν στημένος. Ναι, καλά. Στην Ελλάδα δεν γίνονται στημένοι αγώνες. Άντε ρε Ελλαδάρα, πάμε καιρό. Σήκωσε το τιμημένο. Δεν μπορώ να περιμένω. Λοιπόν, είδαμε τον αγώνα. Πανηγυρίσαμε, χειροκροτήσαμε, αλλά άντε σπίτια σας, γιατί δεν θα το ξημερώσουμε. Τριάντα δευτερόλεπτα. Είδες που σου χάρηκα πως θα νικήσουμε. Ο Μαβάρα, είσαι ζωή μου, το αίμα στο κορμί μου. Ναι, η ζωή και το αίμα στο κορμί μας. Μα καλά, εσείς τι κάνετε, εδώ θα μείνετε. Δίκιο έχει. Τι κάθεστε, κλείνει το μαγαζί. Κάτσε ρε Θανάση, να πιούμε το καφέ μας, να τελειώσουμε τη συζήτησή μας. Και έπειτα βλέπουμε. Γρήγορα. Κάτσε, Τι είναι αυτός. Ευχαριστώ κύριε, ευχαριστώ κυρία. Ωχ, τι δες παιδί μου, λεφτά. Με αυτή την κρίση γέμισε ο κόσμος ζητιανάκια. Ναι, ζητιανάκια. Μακριά, μακριά. Όχι, όχι, δεν θέλω από σας λεφτά. Εγώ απλώς ήρθα να σας πω ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Θέλω να πω σε όλους ένα ευχαριστώ, γιατί πολλοί άνθρωποι δίνουν κάτι πολύ σημαντικό για μένα. Όμως δεν ξέρω ποιοι είναι. Γι' αυτό λέω ευχαριστώ σε όποιον συναντώ. Και τότε, αν αυτοί δεν σου δίνουν λεφτά, τότε ποιο είναι το σημαντικό για το οποίο μας μιλάς. Για πες μας. Μου δίνουν ζωή. Ζωή. Τι είναι η ζωή. Δίνουν λίγο δικό τους αίμα για μένα. Αίμα. Αίμα. Δεν αντέχω καν το άκουσμα αυτές τις λέξεις. Να, και τώρα που το αναφέραμε, μου έρχεται μια λιποθυμία. Γρήγορα νερό. Έφτασε. Ακού κοριτσάκι μου, για να μην το πολύ συζητάμε. Εγώ είμαι μια χαρά. Έχω την υγεία μου, τη δουλίτσα μου, το σπιτάκι μου. Δεν έχω χρόνο για τέτοια. Και θα φύγω. Δεν πάμε τώρα. Τι να κάτσουμε να πούμε. Είδες. Καλά ρε παιδιά, εσείς θα μείνετε να ακούτε αυτά τα παράξενα που λέει. Κάτσετε να πιούμε το καφεδάκι μας, την πυρίτσα μας, και έπειτα βλέπουμε. Καλά. Άντε, Τότε, να πω ευχαριστώ σε εσάς που μείνατε. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστώ λοιπόν. Κοριτσάκι μου, γιατί μας λες ευχαριστώ. Εμείς δεν κάνουμε τίποτα για σένα. Λοιπόν, ας τα πάρουμε από την αρχή. Εγώ είμαι η Σάρα και είμαι 12 ετών. Πριν από αρκετό καιρό, οι γιατροί μου είπαν ότι πάσχω από μεσογειακή ανεμία. Μεσογειακή ανεμία. Μα τι ακριβώς είναι μεσογειακή ανεμία. Να σου πω την αλήθεια, το έχω ακούσει πολλές φορές στην τηλεόραση, αλλά δεν το κατάλαβα και τόσο. Θα σας πω εγώ, αγαπητοί μου, που το γνωρίζω. Εξάλλου, σπούδασα στην Αγγλία την επιστήμη της ιατρικής. Ακούστε, η μεσογειακή ανεμία
Είναι μια κληρονομική αρρώστια, όπου ο ασθενής δεν μπορεί να συνθέσει πολύ αίμα, δυστυχώς. Κρίμα. Παιδιά, ακριβώς αυτό συμβαίνει και σε ένα γνωστό μου. Αλήθεια. Πάσχει από μεσογειακή ανεμία και κάθε μήνα πηγαίνει στο νοσοκομείο. Στο νοσοκομείο. Εκεί μου έχει πει πως του κάνουν μετάκιση αίματος. Μετάκιση. Μα τι ακριβώς είναι η μετάκιση? Ας μας εξηγήσει ο γιατρός της παρέας. Πες μας καρδιοφιλιές, εσύ τα ξέρεις καλύτερα. Μετάγγιση, φίλοι μου, είναι η διαδικασία μεταφοράς αίματος από έναν άνθρωπο σε ένα άλλο άτομο που το έχει ανάγκη. Έτσι ακριβώς γίνεται και με μένα. Κάθε μήνα μία κυρία ή ένας κύριος σαν εσάς δίνει λίγο αίμα και το προσφέρει σε μένα. Α, τι καλά που σε πεθάνε. Γνωστοί σου είναι όλοι αυτοί. Όχι, δυστυχώς δεν ξέρω ποιοι είναι. Γι' αυτό λέω ευχαριστώ σε όποιον συναντώ. Μα εμείς δεν έχουμε δώσει ποτέ μας αίμα. Ούτε σε σένα, αλλά ούτε και σε κάποιον άλλο συνάνθρωπό μας. Τότε, πάρτε αυτό το φυλάδι και ενημερωθείτε. Δείτε τι λέει. Δώσε αίμα, σώσε το διπλανό σου. Τι λέτε τώρα λοιπόν, από εδώ και πέρα μπορείτε να δίνετε αίμα και να είστε αιμοδότες. Φυσικά και μπορεί. Αφού δεν κοστίζει τίποτα και δεν πονάει καθόλου. Μωρέ παιδιά, να, ξέρετε τι σκέφτομαι καμιά φορά. Το καλό είναι πάντα πιο εύκολο και πιο απλό από το κακό. Μα πώς μας έχουν κάνει έτσι. Να σκεφτόμαστε πάντα το κακό και να ξεχνάμε τον συνάνθρωπό μας. Για να λογιστείτε πόσο αίμα χάνετε κάθε μέρα στους πολέμους, στις αρρώστιες, στα ατυχήματα. Και εμείς εντελώς αδιάφοροι στην κοσμάρα μας. Ρε αδερφέ. Ναι ρε Γιάννη, πώς μας έχουν κάνει έτσι. Τι καλά που θα ήταν να ήμασταν παιδιά. Γιατί τελικά μόνο τα παιδιά αγαπούν τον κόσμο. Όντως Ερσάκη. Θυμάστε το τραγούδι που λέγαμε μικροί. Τι λέει ότι τραγουδάμε και το αφιερώνουμε στη Σάρα μας. Φυσικά. Φυσικά. Όμως να αλλάξουμε λίγο τους στίχους. Παιδιά, τι λέτε, θα μας συνοδέψουν η μουσική της παρέας? Κύριε Πάνο, κύριε Κατερίνα. Δυνατά τα δυο μου χέρια τα χτυπώ. Δυνατά τα δυο μου χέρια τα χτυπώ. Τι κι αν είμαι εγώ παιδί, έχω κάτι να σας πω. Δυνατά τα δυο μου χέρια τα χτυπώ. Δυνατά χτυπάει του κόσμου η καρδιά. Τικ-τακ. Δυνατά χτυπάει του κόσμου η καρδιά. Τικ-τακ. Αιμοδότης στη ζωή, σώσε τώρα ένα παιδί. Δυνατά χτυπάει του κόσμου η καρδιά. Τικ-τακ. Δυνατά θα σας φωνάξω δυνατά. Δυνατά θα σας φωνάξω δυνατά. Αγκαλιά στο όλη τη γη, αίμα δώστε στη ζωή. Δυνατά θα σας φωνάξω δυνατά. Δώστε και σώστε! Κοριτσάκι μου, σου είμαστε ευγνώμονες. Μάλλον, εμείς είμαστε αυτοί που πρέπει να σε ευχαριστήσουμε. Σήμερα μας έμαθες πολλά. Και μας θύμισες πως είμαστε άνθρωποι. Αυτή η ζωή δεν σώζεται παρά μόνο από εμάς τους ίδιους. Προστατεύω τη ζωή σου με το αίμα από το κορμί μου. Από αύριο, όλοι αιμοδότες. Γιατί Το αίμα σώζει ζωές!